Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Όπως μας ζητήσατε πολλοί από εσάς, έχουμε σήμερα την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Γιώργο Κοντογιώργη, πρώην πρίτανη του Παντίου Πανεπιστημίου, πολυγραφότατο και εισηγητή της κοσμοσυστημικής γλωσσολογίας. Καλώς ήρθατε κύριε Κοντογιώργη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Αν θέλετε και αν το θεωρείτε ωφέλιμος, ξεκινήσουμε δίνοντας κάποιους ορισμούς ή μάλλον ξεχωρίζοντας κάποιες έννοιες τις οποίες συχνά συγχέουμε και ενδεχομένως θα χρειαστεί αυτό στην κουβέντα μας στη συνέχεια. Με 2-3 προτάσεις δηλαδή να δώσουμε τον ορισμό. Ελευθερία και δικαίωμα. Δεν είναι ο κοινός άνθρωπος που το αγνοεί. Είναι οι ίδιοι οι διακινητές της υποτιθέμενης γνώσης. Η ελευθερία είναι αυτονομία. Δηλαδή να αυτοκαθορίζομαι και να ορίζω τον εαυτό μου χωρίς να υπόκειμαι σε εξαρτήσεις τρίτων. Το δικαίωμα δεν είναι αυτονομία, είναι όπως θα λέγαμε το αντίθετό της η ετερονομία. Πού υπάρχει το δικαίωμα? Εκεί που δεν υπάρχει ελευθερία. Δηλαδή σήμερα έχουμε ατομική ελευθερία, στο σπίτι μας και στις επιλογές μας τις προσωπικές δεν δεχόμαστε στο μέτρο του δυνατού και αναλόγως των κοινωνιών να παρεμβαίνει κανείς και να μας λέει πού θα βγούμε απόψε, τι θα κάνουμε στο σπίτι μας κλπ. Αλλά στο κοινωνικό, οικονομικό και πολιτικό πεδίο, εκεί δεν είμαστε ελεύθεροι. Θέλουμε μόνο να περιορίσουμε τον χώρο της παρέμβασης ώστε να μην στερηθούμε και την ατομική μας ελευθερία. Πρακτικά διαδηλώνουμε για να διεκδικήσουμε στην πλατεία Συντάγματος κάποια πράγματα. Γιατί διαδηλώνουμε? Αυτό είναι δικαίωμα να διαδηλώσουμε. Διαδηλώνουμε γιατί δεν είμαστε πολιτικά ελεύθεροι. Πολιτικά ελεύθερος θα ήταν κάποια κοινωνία, εάν αυτή κατήχε το πολιτικό σύστημα και αποφάσιζε, δηλαδή αν είχαμε δημοκρατία. Άρα το πολιτικό δικαίωμα υπάρχει στις μοναρχίες, στις εκλόγιμες μοναρχίες της εποχής μας, γιατί δεν είμαστε πολιτικά ελεύθεροι, αυτοκυβερνόμενοι. Αν πάμε στον τομέα της εργασίας, που είναι πιο χαρακτηριστικό το παράδειγμα, γιατί μιλάμε εκεί για εργασιακά δικαιώματα? Γιατί θέλουμε, αφού έχουμε παραιτηθεί με την υπογραφή μας από τη δυνατότητα να αποφασίζουμε εμείς πώς θα εργαστούμε, πώς θα κινηθούμε και αναθέτουμε τον εαυτό μας, μάλλον εκχωρούμε τον εαυτό μας και τη βούλησή μας στον εργοδότη μας, σημαίνει λοιπόν ότι εκεί ο εργοδότης μας μπορεί να κάνει καταχρήσεις, να μας πήρε στο σπίτι να πληρώνουμε για τα πιάτα ή να μας εξυβρίσει ή να κάνουμε άλλα πράγματα, και γι' αυτό το λόγο μπαίνουν ακριβώς τα δικαιώματα, δηλαδή οι περιορισμοί του εργοδότη, ώστε να μην προσβάλλει και την ατομικότητά μας. Αφού περιορίζουμε την ελευθερία μας, δηλαδή αποφασίζει κάποιος άλλος τι θα κάνουμε στο 8ωρο ή σε όσες ώρες θα εργαστούμε. Άρα λοιπόν η ελευθερία υπάρχει εκεί που είμαστε αυτόνομοι και αυτοκαθοριζόμαστε. Το δικαίωμα υπάρχει εκεί που απλώς θέλουμε να περιορίσουμε τη δυνατότητα κάποιου να καταστήλει και την ατομικότητά μας. Σαφές. Πολίτης και ψηφοφόρος. Ο πολίτης, έχουμε 3 είδη πολίτη. Έχουμε τον υπήκοο πολίτη που ανήκει κάπου, δεν έχει αυτονομία ύπαρξης, πηγαίνει μόνο και ψηφίζει δυνάμει του περιεχομένου της ψήφου για να εκλέξει τον επόμενο μονάρχη του. Έχουμε τον απλό πολίτη, ο οποίος απλός πολίτης είναι αυτός που έχει το δικαίωμα του εντολέως ως συλλογικότητα, αλλά άλλος διακινεί αυτό το οποίο έχει αποφασίσει και του έχει δώσει εντολή, είναι η αντιπροσώπευση. Και έχουμε και τον πλήρη πολίτη, ο οποίος είναι ο αυτοκυβερνόμενος πολίτης. Δηλαδή η έννοια του πολίτη κρίνεται όχι από το όνομα, αλλά από το περιεχόμενο που έχει το όνομά του, δηλαδή η ψήφος του. Εάν ψηφίζουμε μόνο για να βγάλουμε κάποιον μονάρχη, ο οποίος μετά δυνάμει του συντάγματος δεν θα υπόκειται καν στη δικαιοσύνη και στον έλεγχό μας, τότε είμαστε απλοί υπήκοοι του. Εάν το περιεχόμενο της ψήφου είναι περιεχόμενο εντολέως, τότε έχουμε αντιπροσώπευση.
Δηλαδή τον ανακαλούμε, του καθορίζουμε το περιεχόμενο της πολιτικής, τον ελέγχουμε, τον προσάγουμε και στη δικαιοσύνη εάν παραβεί τις εντολές μας, και ο πλήρης πολίτης είναι αυτός του οποίου το περιεχόμενο της ψήφου είναι η αυτοκυβέρνηση. Νομοθετεί, δικάζει και κυβερνάει. Συντηρητισμός και προοδευτικότητα. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα σήμερα. Σήμερα το κριτήριο, όπως και για όλα τα άλλα, είναι η εποχή μας, για την εποχή μας, που αρχίζει και σταματάει εδώ. Όσο αν δεν υπάρχει παρελθόν και δεν υπάρχει και μέλλον, ότι θα μείνουμε εδώ. Ξέρετε, μέχρι τη δεκαετία του 80 περίπου, συντηρητικός θεωρούνταν ο φιλελεύθερος, γιατί αυτός ήταν η κρατούσα κατάσταση, και προοδευτικός ο αριστερός, ο σοσιαλιστής. Βεβαίως δεν ήταν αληθές αυτό, με την έννοια όχι ότι ο ένας ήθελε να υπηρετήσει το συμφέρον του αστού, του βιομήχανου ή όποιου, ενώ ο άλλος της λεγόμενης εργατικής τάξης, αλλά γιατί η αντίληψη που είχε για την πρόοδο ήταν η αντίληψη του υπαρκτού σοσιαλισμού, που ήταν ο ολοκληρωτισμός, ο πιο αυθεντικός ολοκληρωτισμός που γνώρισε η ιστορία. Διότι μετέβαλε τους πάντες σε υποκείμενα ενός ολοκληρωτικού κράτους που δεν είχε καμία δυνατότητα να διαφύγει κανείς από αυτό. Δηλαδή ούτε καν τα δικαιώματα που παρήχε ο φιλελευθερισμός δεν δίδονταν. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το μέτρο της διάκρισης μεταξύ συντηρητισμού και προόδου? Θα προσθέσω και αντίδρασης. Ο αντιδραστικός άνθρωπος θέλει να επαναφέρει τα πράγματα στο παρελθόν, σε ένα μυθοποιημένο παρελθόν. Ο συντηρητικός θέλει το παρόν, αλλά να εξελίσσεται πολύ σιγά, σταδιακά, χωρίς να ανατρέπει τις ισορροπίες του ποιος ηγεμονεύει και ποιος όχι. Ο προοδευτικός θέλει να εναρμονίσει αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα με τους όρους της ελευθερίας της κοινωνίας. Σήμερα θεωρείτε χρησιμοποιούμε σωστά αυτούς τους όρους? Όχι βέβαια. Παραδείγματος χάρη, συντηρητικός έως ακροδεξιός σήμερα δεν θεωρείται ο ναζιστής του Μεσοπολέμου ή ο φασιστάς. Θεωρείται, υπάρχουν και παραφιάδες τέτοιες κακοποιητικές του περιεχομένου, αλλά εν πάση περιπτώσει όμως η κυρίαρχη άποψη αυτού που θεωρείται σήμερα ακροδεξιά είναι ο παλαιός φιλελευθερισμός. Δηλαδή, τι θα μας πει η κυρία Μελώνη, η κυρία Λεπέν και ο κύριος αντισυμβατικός κύριος Τραμπ χονδρικά? Επικαλούνται ένα παρελθόν που έχει τελειώσει και δεν μπορεί να επανέλθει, το περίφρακτο κράτος που προστατεύει το βιομήχανο αλλά και τον εργαζόμενο της χώρας του. Τα εθνικά προϊόντα, θα θυμάστε εδώ, εσείς όχι, αλλά οι παλαιότεροι, ότι δεν μπορούσε να έρθει η Coca-Cola στην Ελλάδα διότι υπήρχε το tam-tam της Fix. Αυτό λοιπόν που στο παρελθόν θεωρείται η κατακλείδα του φιλελευθερισμού, σήμερα θεωρείται ακροδεξιό. Από ποιον? Από τον νέο φιλελευθερισμό. Ο οποίος τι είναι ο νέος φιλελευθερισμός? Η ηγεμονία του χρηματοπιστωτικού συστήματος και του διεθνούς κεφαλαίου, άρα της διεθνούς των αγορών, επί του συνόλου της ανθρωπότητας. Που σημαίνει τι? Ότι θέλει, τρία είναι τα στοιχεία του δόγματος της: ελεύθερη διακίνηση των κεφαλαίων, των αγαθών και υπηρεσιών και της εργασίας. Σε τι αντιτείνει αυτό? Όχι σε κάποια λογική προόδου, αλλά σε μια λογική κατάλυσης ακόμα και των δικαιωμάτων. Θα έχετε προσέξει ότι τώρα πια τα δικαιώματα θεωρούνται ότι είναι ανώτερα και της ατομικής ελευθερίας, αλλά θεωρούνται ότι είναι και άλλου περιεχομένου, δεν είναι κοινωνικοπολιτικά. Για την προστασία της εργασίας, για την προστασία και το ανάχωμα στις αυθαίρετες πολιτικές αποφάσεις. Έχουν να κάνουν με έναν στρουθοκαμιλισμό. Μας τοποθετούν βαθύτερα δηλαδή στην ιδιωτεία μας, για να μην ασχολούμαστε με τα δημόσια πράγματα, ώστε να τα έχουν όλα στα χέρια τους και να κάνουμε ό,τι τους αρέσει. Γι' αυτό και έχουμε αυτή την τρομακτική ανισορροπία στο πεδίο του πλούτου. Ένα ελάχιστο ποσοστό ανθρώπων συγκεντρώνει την συντηρητική πλειοψηφία του πλούτου, και οι μεσαίες τάξεις και οι άλλοι ικανοποιούνται τελικά
με τα επιδόματα. Δηλαδή μεταβάλλουν τις κοινωνίες σε ευεργετούμενους με την έννοια των επιδομάτων, δηλαδή σε επέτες. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Τελευταίος ορισμός και διαχωρισμός, οικουμενικότητα και πολυπολιτισμικότητα. Να συμπληρώσω, γιατί έχει σημασία να πω ότι πρόοδος τελικά είναι ότι οδηγεί στην ευημερία του συνόλου της κοινωνίας και στην περισσότερη ελευθερία. Εάν έρθει κάποιος και πει δηλαδή σήμερα ότι είναι προοδευτικός, θα πρέπει να δηλώσει ότι εκτός από την ατομική ελευθερία θέλει να καθιερωθεί και η κοινωνική και η πολιτική ελευθερία. Με άλλα λόγια, να δώσει στην κοινωνία τη δυνατότητα να αποφασίζει για την αναδιανομή του οικονομικού προϊόντος, που θα πάει, για την ευημερία της, για τους όρους λειτουργίας της οικονομικής ιδιοκτησίας κλπ. Η οικουμενικότητα είναι κάτι άλλο, ξέρετε. Είναι δύο πράγματα καταρχήν. Είναι το σύνολο του πλανήτη, η κατοικούμενη γη, αλλά στον ελληνικό κόσμο ήταν η επόμενη περίοδος από αυτήν που βίωνε ο ελληνικός κόσμος μέχρι τον 4ο αιώνα, μέχρι τον Αλέξανδρο. Τότε είχαμε αυτό που θα αποκαλούμε σήμερα, που έχω αποκαλέσει αν θέλετε, κρατοκεντρισμός. Δηλαδή ένα κράτος δίπλα στο άλλο, έτσι συγκροτείται το σύνολο του πλανήτη. Κυρίαρχα κράτη λέγονται. Λοιπόν, η οικουμένη είναι η υπέρβαση αυτού του προβλήματος που είναι και η αιτία του πολέμου και η εγκαθίδρυση ενός υπερκείμενου κρατικού μορφώματος, το είπαν Κοσμόπολη, το οποίο ενσωματώνει τα κράτη, το ιδεώδες είναι στο σύνολο του πλανήτη, τότε ήταν στο σύνολο του ελληνικού κόσμου και επιπλέον, και επομένως αυτός ο κόσμος εν ελευθερία ουσιαστικά λειτουργεί μέσα στα κράτη του, αλλά με όρους ειρηνικής συνύπαρξης και συνεργειών. Με άλλα λόγια, η ελευθερία απλώνεται και πέραν της κρατικής οντότητας στην οποία είναι πολίτης κανείς. Άρα αυτή η έννοια της οικουμένης είναι άγνωστη σήμερα, γιατί είναι και άγνωστη η έννοια της Κοσμόπολης. Σήμερα μιλάνε για αυτοκρατορίες για να ορίσουν το Βυζάντιο. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ανοησία και όχι μόνο παραποίηση των ενιών. Δεν έχει καμία σχέση με τις αυτοκρατορίες, το Βυζάντιο, η Ρώμη ή τα ελληνιστικά κράτη. Δεν είναι δεσποτικά. Από αυτό που βλέπουμε στις πρόσφατες δημοσκοπήσεις, από τις ευρωεκλογές, αλλά ακόμα και στα τραπέζια που βρισκόμαστε με φίλους, βλέπουμε διάχυτη μία αποστασιοποίηση του πολίτη ψηφοφόρου, εσείς ξέρετε τον ορισμό, του καθενός από εμάς, από το σύνολο του πολιτικού συστήματος και όχι από καθένα από τα κόμματα. Αυτό πώς το ερμηνεύουμε και πού βλέπετε να οδηγεί και πώς προέκυψε αυτό το τεράστιο χάσμα? Κοιτάξτε, μέχρι τη δεκαετία του 80 και ίσως και μέχρι το 2000, το πολιτικό σύστημα που εγκαθιδρύθηκε στο δυτικό κόσμο, δηλαδή η εκλόγιμη μοναρχία, εξυπηρετούσε κάποια συμφέροντα και της κοινωνίας, διότι η άρχουσα τάξη, οι ηγεμόνες, οι βιομήχανοι και λοιπά, αυτοί που ακριβώς είχαν τα κλειδιά της οικονομίας και της πολιτικής στα χέρια τους, ήταν εκείνοι οι οποίοι επεδίωκαν και κάποιους συμβιβασμούς για να έχουν τη συνένεση και την κοινωνική ειρήνη. Θυμάμαι ακόμα και στην δεκαετία του 70-80 που στις Ηνωμένες Πολιτείες γινόταν μια δημοσκόπηση για το σε ποιο βαθμό, με το ερώτημα σε ποιο βαθμό οι πολίτες ήταν ικανοποιημένοι από την ζωή τους στη χώρα, και εάν αυτό ανέβαινε πάνω από ένα ποσοστό, σήμαινε συναγερμός, ότι κάτι έπρεπε να γίνει. Σήμερα δεν ενδιαφέρει η συνένεση. Εάν το τάδε φαν, ο επενδυτής, διαπιστώσει ότι στην Ελλάδα τα πράγματα δεν είναι καλά για αυτόν, συμφέροντα, δεν αποδίδουν όσο θα ήθελε, θα πάρει τα κεφάλαιά του την ίδια μέρα και θα πάει αλλού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αδιαφορεί αν στους δρόμους γίνεται αιματοχυσία ή όχι. Είναι η μεγιστοποίηση του κέρδους χωρίς συμβιβασμούς. Αυτό που έχει πετύχει λοιπόν ο νέος φιλελευθερισμός, δηλαδή η διεθνής των αγορών, είναι να απαξιώσει κάθε
ιδεολογία και κάθε πρόταγμα που έχει να κάνει με το συμφέρον των κοινωνιών. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι μπορεί να συσσωρεύει απεριόριστο χρήμα, απεριόριστες εξουσίες και να βλέπει από εκεί ψηλά που είναι τις κοινωνίες ως μυρμήγκια. Αυτό όμως έχει συνέπειες. Και επειδή βλέπουν λοιπόν οι κοινωνίες ότι διαδηλώνουν και δεν παράγουν αποτέλεσμα, κατεβαίνουν στην πλατεία Συντάγματος μαζικά 500.000, 1 εκατομμύριο και λένε όχι στο α ή στο β ζήτημα και τους γράφουν στα παλαιότερα των υποδημάτων τους και γυρνάνε στο σπίτι και ακούνε στις ειδήσεις ότι αποφάσισαν άλλα πράγματα. Οι ίδιες οι κοινωνίες θεωρείται ότι φέρουν ευθύνη ως προς το εξής, ότι αναλώνονται στο πρόβλημα, στην κριτική και δεν δημιουργούν τη λύση και δεν ασχολούνται με τη λύση. Πιστεύετε... Υπάρχει ένα πρόβλημα εδώ το οποίο έχει να κάνει με τη γνώση. Οι κοινωνίες σήμερα εισπράττουν περισσότερο από αυτούς που διαμορφώνουν τις έννοιες, τις ιδέες, τις συνέπειες αυτής της εξέλιξης. Γιατί αυτές τις υφίστανται και γι' αυτό βλέπουμε ότι ψηφίζουν αντισυμβατικά. Αντισυμβατικά δεν σημαίνει αντισυστημικά. Σημαίνει ότι κάθε ένας που θα κάνει το δημαγωγό ή που μπορεί να πει και κάποιες καλές ιδέες θα βγει μπροστά και θα στήσουν οι κοινωνίες το αυτί τους και εάν είναι επαρκώς δυναμικός και ανταποκρίνεται στις πολιτικές προσδοκίες των κοινωνιών θα τον ψηφίσουν. Αυτοί είναι αντισυμβατικοί, δεν έχουν δηλαδή έχουν κριτική διάσταση αλλά όχι πρόταση. Είναι και οι ίδιοι όπως και οι άλλοι. Απλώς μιλάνε με έναν άλλον πολιτικό λόγο που μπορεί να είναι δημαγωγικός ή μπορεί και όχι. Πώς δημιουργείται μία λύση που φέρνει τις κοινωνίες από την παρούσα κατάσταση, μία δυσχερή κατάσταση, σε μία καλύτερη? Πρώτα πρέπει να ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε σε μία μεταβατική περίοδο που το παρελθόν δεν μπορεί να ικανοποιήσει και να ανταποκριθεί στις προσδοκίες των κοινωνιών. Αντιθέτως, αντί για την ελευθερία των κοινωνιών και την ευημερία τους, ενισχύει τους ηγεμόνες. Αυτό πηγαίνει εναντίον της φύσεως. Ο φυσικός νόμος, ξέρετε, αυτό που κάνει είναι να εγκαθιδρύει ισότητα, άρα και ελευθερία μεταξύ των κοινωνιών των εμβίων όντων. Με άλλα λόγια, τα λιοντάρια, η κοινωνία των λιονταριών δεν σκοτώνει το ένα λιοντάρι το άλλο. Δεν υποτάσσει το ένα λιοντάρι το άλλο. Υπάρχει μια ισότητα, αν θέλετε, στην πρωτόγονη μορφή, αλλά παίρνουμε το πρωτοτυπικό στοιχείο. Επίσης και στις διαφορές με άλλες κοινωνίες. Θα φάει ένα ελάφι, αλλά δεν θα υποτάξει το άλλο ελάφι την άλλη κοινωνία. Αυτό λοιπόν στην περίπτωση του ανθρώπου δεν συμβαίνει. Οι κοινωνίες λοιπόν προσπαθούν να εξομοιωθούν με αυτό που συμβαίνει στη φύση, αλλά επειδή έχουν και τη δυνατότητα να νομοθετήσουν για τον εαυτό τους, έρχονται εκείνοι που έχουν τη μεγαλύτερη δύναμη και την επιβάλλουν. Αυτή την μεταβατική περίοδο που ζούμε σήμερα λοιπόν δεν μπορεί να την ικανοποιήσει το σύστημα του παρελθόντος, ούτε το οικονομικό ούτε το πολιτικό. Και η ισορροπία μεταξύ του οικονομικού ηγεμόνα και της κοινωνίας δεν επιτυγχάνεται μέσα στην εργασία. Επιτυγχάνεται δια της πολιτικής. Με άλλα λόγια, σήμερα διαδηλώνουμε, δηλαδή επικαλούμαστε τα δικαιώματα, ενώ θα έπρεπε να επικαλεστούμε την ελευθερία την πολιτική. Με άλλα λόγια, να μπούμε στο πολιτικό σύστημα. Επανάσταση στο πεδίο των ενιών λέγεται αυτό. Να πάψουμε να πιστεύουμε ότι ζούμε στη δημοκρατία, ούτε καν στην αντιπροσώπευση, και να διεκδικήσουμε κατ' ελάχιστον την αντιπροσώπευση. Άρα να μάθουμε τι είναι αντιπροσώπευση, τι είναι το σημερινό πολιτικό σύστημα και τι είναι δημοκρατία. Και να μην ακούμε αυτούς τους περισπούδαστους διεθνείς διανοητές που δεν γνωρίζουν που πάνε τα τέσσερά τους στο πεδίο των ενιών και υπηρετούν απλώς τους ηγεμόνες. Αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα στο οποίο πρέπει να επικεντρωθεί η κοινωνία και θα έρθει η ώρα της ανάγκης αυτής και θα το διεκδικήσει, γιατί δεν έχει άλλη εναλλακτική λύση. Θα βυθίζεται διαρκώς και περισσότερο. Αυτό που βλέπουμε ως αντίδραση εμφανίστηκε με την άνοδο της λεγόμενης ακροδεξιάς ή συντηρητικών τάσεων ή εθνοκεντρικών τάσεων και στις ευρωεκλογές και στη Γερμανία το είδαμε πολύ πρόσφατα.
στις ΗΠΑ δεν ξέρουμε, παραμένει αμφίροπη η κατάσταση. Εσείς σε τι το αποδίδετε αυτό? Είναι ακροδεξιά, μετατοπίστηκε το κέντρο, είναι κάτι άλλο? Αυτό που λέγεται ακροδεξιά δεν είναι τίποτε άλλο παρά ο παλαιός φιλελευθερισμός. Το πρόβλημά τους είναι ότι δεν μπορούμε να επανέλθουμε εκεί. Δηλαδή με τους όρους του παρόντος οικονομικού και πολιτικού συστήματος. Γιατί δεν λένε κάτι διαφορετικό. Αυτό που πρέπει οι κοινωνίες να σκεφτούν είναι ότι τη λύση δεν θα τους τη δώσει ούτε ο παλαιός φιλελευθερισμός, αυτό που λέγεται ακροδεξιά με την αντισυμβατικότητά του, ούτε ο νέος φιλελευθερισμός που είναι η αυθεντική αποτύπωση της θέσμησης και της ιδεολογικής πραγματικότητας που επέβαλε η Διεθνής των Αγορών. Παραδείγματος χάρη, η Διεθνής των Αγορών σήμερα διακινεί την ιδέα ότι το έθνος είναι εθνικισμός. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα. Το έθνος είναι η πολιτισμική συλλογικότητα. Ο εθνικισμός είναι άλλο πράγμα. Και σήμερα υπάρχει και κυριαρχεί ο οικονομικός εθνικισμός. Και καταγίνεται αυτός ο οικονομικός εθνικισμός που είναι ο διεθνής να αποδομήσει την πολιτισμική συνοχή των κοινωνιών. Γιατί? Για να μεταφέρει, να κάνει τις κοινωνίες πολυεθνικές, ώστε να συγκρούονται, να μεταφέρουν τον πόλεμο στο εσωτερικό τους, αυτό που γίνεται μεταξύ των κρατών δηλαδή, και με αυτόν τον τρόπο αυτοί να γιορτάζουν επάνω. Γιατί, ξέρετε, το χρηματοπιστωτικό χρήμα γιορτάζει και πανηγυρίζει όταν χύνεται αίμα στους δρόμους. Αυτό λοιπόν πρέπει να το συγκρατήσουμε. Αυτό είναι αντίδραση, είναι οπισθοδρόμηση, δεν είναι πρόοδος. Πρόοδος είναι η σφυριλάτηση της πολιτισμικής συνοχής και η διαμόρφωση ενός νέου οικονομικού και πολιτικού προτάγματος που θα συνάδει με την ελευθερία των κοινωνιών, άρα με την είσοδο των κοινωνιών στο πολιτικό σύστημα. Αυτό είναι πρόοδος και αυτό θέλουν πάση θυσία να το εμποδίσουν και γι' αυτό δεν το εισάγουν στο δημόσιο διάλογο. Ούτε καν επιτρέπουν σε αυτούς, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος εκτός από μένα θα έλεγα, αλλά το λέω με πολύ σεμνότητα, δεν το έχω συναντήσει στην διεθνή διανόηση που να εξηγεί ακριβώς τα πράγματα έτσι. Το διακύβευμα μεταξύ ηγεμονίας των ολίγων και ελευθερίας των κοινωνιών διέρχεται από την μεταβολή του πολιτικού συστήματος από εκλόγιμη μοναρχία σε αντιπροσώπευση και στο βάθος σε δημοκρατία. Αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα. Αυτό για το οποίο γίνεται πολλής λόγος τον τελευταίο καιρό και σε σχέση με το θέμα της ελευθερίας είναι η κουλτούρα woke, το κίνημα woke ή η στρατηγική της αποδόμησης, όπως λέγανε και οι θεωρητικοί οι οποίοι το εισήγαγαν στο δημόσιο λόγο. Αυτό πώς προκύπτει? Ως ανάγκη της κοινωνίας, ως κατευθυνόμενη ανάγκη προς την κοινωνία? Και πώς επηρεάζει την κοινωνία και πώς το υπερβαίνουμε? Αυτό είναι μια μαζική επίθεση εναντίον όχι μόνο της ελευθερίας που έχει και εναντίον του να σκεφτεί η κοινωνία την κοινωνική και πολιτική ελευθερία, αλλά και εναντίον των δικαιωμάτων της, των κοινωνικο-οικονομικών και πολιτικών δικαιωμάτων της. Οδηγούν την κοινωνία που είναι μια κοινωνία ιδιώτης. Δεν υπάρχει σώμα κοινωνία σήμερα όπως ξέρουμε. Υπάρχει άθροισμα ατόμων που βρίσκονται σε μια χώρα και συγκροτούν την κοινωνία. Άρα δεν έχει βούληση. Το διακύβευμα της woke κουλτούρας είναι να οδηγήσουν τα άτομα σε μια ομφαλοσκόπηση ώστε να ικανοποιούνται με αυτό που αν αυτοί κυβερνούσαν, αν δηλαδή η κοινωνία κυβερνούσε, θα τα είχε αυτονοήτως. Δεν θα χρειαζόταν να παρακαλεί τον έναν και τον άλλον να ψηφίσει νόμους για αυτή την κατεύθυνση. Ξέρετε, υπάρχει στο σύμπαν ένας νόμος που παραβιάζεται αυτή τη στιγμή, ότι όποιος έχει την αρμοδιότητα και την ευθύνη να νομοθετήσει, νομοθετεί κατά τον νόμο της φύσης. Την παρέκκληση την αφήνει στην άκρη και την θεσμοθετεί για να προστατεύεται. Να το πω απλά, τα άτομα που ήταν διανοητικά καθυστερημένα, διαταραγμένα κλπ. Στην φεουδαλική Δύση και μέχρι το 19ο αιώνα, ξέρετε, τα έριχναν ή στην πυρά ή τα τιμωρούσαν. Ήταν δαιμονισμένα. Στον ελληνικό κόσμο υπήρχαν ειδικά νοσοκομεία τα οποία φρόντιζαν τους αναξιοπαθούντες διανοητικά,
Όπως επίσης και τα νόθα τέκνα, δεν τα σκότωναν. Υπήρχε η βρεφοκοιτίδα σε κάθε δήμο. Με άλλα λόγια, βλέπουμε ότι εδώ η εξέλιξη ήταν εξέλιξη προς την ελευθερία, άρα προς τον δημόσιο χώρο και την προστασία που παρήχε, ενώ εκεί ήταν η δαιμονοποίηση του δημοσίου χώρου, άρα και του ιδιώτη ο οποίος διατάρασε και αυτή την περιοχή της ιδιωτίας. Σήμερα λοιπόν εισάγουν πάλι αυτά τα φαινόμενα να νομοθετήσουν ως κανόνα αυτό που η φύση το έχει τοποθετήσει ως παρέκκληση και που θα έπρεπε να προστατευθεί, αλλά να μην γίνει καθολικός νόμος. Σήμερα λοιπόν αυτό συμβαίνει και αυτό ακριβώς οφείλεται στο γεγονός ότι θέλουν να μην επιτρέψουν στα ανθρώπινα μυαλά να σκεφτούν την αναδόμηση, την επαναξιοποίηση και τον επανορισμό των έννοιων, ώστε να διεκδικήσουν την αρμοδιότητα αυτά να αποφασίζουν και για την ιδιωτική τους ζωή, για το φύλο τους, για τα πάντα και όχι κάποιοι οι οποίοι θα κάνουν τον καθοδηγητή. Η κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε σήμερα ως κοινωνία, και θα ήθελα να μου πείτε για την Ελλάδα συγκεκριμένα, γιατί το παγκόσμιο θέμα είναι πολύ ευρύτερο, μοιάζει με κάποια φάση που έχουμε περάσει στο παρελθόν και δεν μάθαμε το μάθημά μας, ώστε χρειάζεται να το ξαναξεπεράσουμε. Θα σας το πω με απλό παράδειγμα. Δύο απλά παραδείγματα που τα ζήσαμε δια του πολιτικού λόγου των δύο τελευταίων πρωθυπουργών της χώρας. Ο πρωθυπουργός του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας, μίλησε για ετερόκλητο όχλο. Γιατί διαδήλωνε υπερβαίνοντας τα κόμματα η κοινωνία μαζικά. Ετερόκλητος όχλος. Αυτός που τον εξέλεξε για να πολιτευθεί προς το συμφέρον της. Βρέθηκε απέναντι και τον απαξίωσε ως ετερόκλητο όχλο. Αυτό το έλεγαν στις δυτικές κοινωνίες μέχρι και το 19ο αιώνα και το λένε και σήμερα. Οι μαζικές διαδηλώσεις που είναι πέραν της διατεταγμένης κομματικής λογικής θεωρούν αυτές τις διαδηλώσεις όχλο, οχλοκρατία. Το δεύτερο, ο τωρινός πρωθυπουργός, ψηφίζοντας το νόμο για τα ομοφυλόφιλα και όχι ομόφυλα ζευγάρια, μίλησε για τυραννία της πλειοψηφίας. 18ος και 19ος αιώνας, Αλέξης de Tocqueville, δεν ήξερε που πάνε τα τέσσερα σε σχέση με τις έννοιες και με το τι είναι δημοκρατία. Και πάθαινε αλλεργία με το γεγονός ότι θα μπορούσε, όπως στην Αμερική, να ψηφίζει κάποιος τον αντιπρόσωπό του και στη συνέχεια αυτός, τον εκπρόσωπο του μάλλον, στη Βουλή να αποφασίζει αντί για τον κυβερνήτη. Τι σημαίνει τυραννία της πλειοψηφίας? Ότι αποδέχεται να πάει στις εκλογές για να αποφασίσει η πλειοψηφία για να γίνει αυτός πρωθυπουργός, αλλά στη συνέχεια της γυρνάει την πλάτη και κυβερνάει με βάση τα συμφέροντα των ομάδων. Αυτό πώς θα το ερμηνεύσουμε? Ως πρόοδο ή ως ολική αντιδραστική οπισθοδρόμηση στην πορεία της ανάσκεσης της λογικής των κοινωνιών να πάνε μπροστά και να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους? Άρα το μάθημα που πρέπει να μάθουμε με απλά λόγια ποιο είναι? Επανάσταση στα μυαλά μας. Να πάψουμε να νομίζουμε ότι αυτό που πιστεύουμε είναι η αλήθεια. Να θεωρούμε ότι πέτυχαν σήμερα το θαύμα που δεν θα μπορούσε ο πιο εφάνταστος Θεός να κατέβει στη γη και να το κάνει. Ένα πολιτικό σύστημα που είναι εκλόγιμη μοναρχία και αποφασίζει μόνο ο ένας και χωρίς να υπόκειται στην δικαιοσύνη, να είναι συγχρόνως και αντιπροσωπευτικό, δηλαδή η κοινωνία να είναι εντολέας και να αποφασίζει καθημερινά και να δίνει εντολές στον εντολοδόχο και συγχρόνως δημοκρατία, δηλαδή αυτοκυβέρνηση. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το θαύμα, άρα πρέπει να ξεχωρίσουν. Να ξεχωρίσει η αίρα από το στάρι, όπως τα έλεγε η σοφία του λαού, και να ξέρουμε ότι είμαστε στην μοναρχία και ότι για να αλλάξουν τα πράγματα πρέπει να πάμε τουλάχιστον στην αντιπροσώπευση. Σας έλεγα πριν ξεκινήσουμε ένα παράδειγμα. Ποιο θα ήταν το μείγμα της οικονομικής, της δημοσιονομικής πολιτικής ή οτιδήποτε άλλο, εάν αυτό που θέλει να αποφασίσει η κυβέρνηση έπρεπε να το θέσει με μια απλή αλλά έγκυρη και δημοσίου χώρου περιεχομένου δημοσκόπηση για να πει ένα ναι ή όχι η κοινωνία. Το στοιχειώδες. Θα ήταν το ίδιο μείγμα της πολιτικής?
Όχι βέβαια. Πρακτικά αυτό που προτείνατε πώς μπορεί να εφαρμοστεί? Γιατί το συζητήσαμε και στην προηγούμενη συνέντευξη που είχαμε μαζί, ότι έχουμε την τεχνολογία να το υποστηρίξουμε. Μπορεί να ξεκινήσει, ας πούμε, από την τοπική αυτοδιοίκηση, πιλωτικά σε κάποιους δήμους. Πώς θα προτείνατε να γίνει? Το γεγονός ότι δεν εφαρμόζεται στις μικρές κοινότητες σημαίνει ότι δεν το θέλουν. Αλλιώς θα μπορούσε να εφαρμόζεται καθημερινά. Άρα λοιπόν ξεκινάμε από την αρχή ότι πρέπει να επιβληθεί. Άρα πρέπει οι κοινωνίες να αντιτείνουν, όχι να διαγωνίζονται με τη λογική θα ψηφίσω τον Α ή τον Β, αλλά θα τους θέσουν όλους απέναντι και θα πούν η ατζέντα μας είναι αυτή, αντιπροσώπευση. Να γίνουμε εντολής. Να δίνουμε εντολή για το τι θα κάνετε και να σας ελέγχουμε και να σας ανακαλούμε και να σας επιβάλλουμε το περιεχόμενο του πολιτεύεστε. Είτε είναι στα εθνικά θέματα, είτε είναι στα εσωτερικά οποιαδήποτε ζητήματα. Αυτή είναι η αντιπροσώπευση. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι πώς θα μπορούσε να γίνει, να το οργανώσουμε μάλλον. Έχω πει πολύ απλά για να δείξω ακριβώς πόσο εύκολο είναι και δεν είναι δύσκολο. Έχω μιλήσει για το Δημοσκοπικό Δήμο, που έχει και δημιουργικό αλλά και στατικό περιεχόμενο. Τι σημαίνει? Δημιουργούμε έναν θεσμό με δημόσιες προδιαγραφές και για κάθε πολιτική απόφαση που θέλει, από τις σημαντικές που θέλει, το προϋπολογισμό, τα δημοσιονομικά, την οργάνωση της χώρας, τις νομοθεσίες που θα γίνουν, να γίνεται μία δημοσκόπηση. Πρώτα θα ανοίγει ο διάλογος για ποιο είναι το διακύβευμα, θα βγαίνουν οι προτάσεις και στη συνέχεια θα γίνεται η διαδημοσκοπήσεως ψηφοφορία. Ξέρετε, ακούμε συχνά τους πολιτικούς να λένε ότι δεν κυβερνάμε με βάση τις δημοσκοπήσεις. Δηλαδή δεν κυβερνάμε με βάση τη βούληση της κοινωνίας, διότι οι δημοσκοπήσεις, εάν οργανωθούν σωστά, αποδίδουν το 100% της βούλησης της κοινωνίας. Δεν είναι αστείο πράγμα. Άρα λοιπόν δεν τις θέλουν, αλλά τις κυνηγούν όμως για να βλέπουν πού κατευθύνεται η κοινωνία και να την χειραγωγούν. Δίνοντας αυτό το παράδειγμα, εξηγώ πόσο ανέξοδο και εύκολο είναι να γίνει και σήμερα. Ωστόσο, εκεί που θα οργανωθεί η κοινωνία σε σώμα, δηλαδή σε δήμο, και θα εκκλησιάζεται, θα συγκροτείται δηλαδή και θα λειτουργεί πολιτικά, θα αποκτήσει βούληση, αφού θα γίνει θεσμός, είναι η τεχνολογία της επικοινωνίας, η ψηφιακή τεχνολογία. Εκεί θα συγκροτείται ό,τι γινόταν στην Αθήνα και μέχρι το 19ο αιώνα κάτω από την πλατεία, από τον Πλάτανο στην πλατεία και λοιπά στον ελληνικό κόσμο. Δηλαδή θα συγκροτείται η κοινωνία σε δήμο και θα αποφασίζει. Συνεπώς έχουμε το νέο επικοινωνιακό σύστημα που δεν είναι το φυσικό, μαζευόμαστε στην πλατεία, μαζευόμαστε στην Πνίκα, αλλά στο επίπεδο της τεχνολογίας, και εκεί θα γίνεται η διαβούλευση, θα αναλύονται τα δεδομένα και θα παίρνονται οι αποφάσεις. Μιας και μιλήσατε για τις ελληνικές κοινότητες, των Ελλήνων της κοινότητας, και με αφορμή την πρόσφατη έκδοση για τα κοινά των Καλυμνίων, θα μπορούσατε να μας πείτε σήμερα πώς θα μπορούσε να εφαρμοστεί το αντίστοιχο που γινόταν στις κοινότητες μέσω της τεχνολογίας, δηλαδή να εξελίξετε αυτή την ιδέα? Πώς θα μπορούσαν να σκέφτονται, να αποφασίζουν μέσω της τεχνολογίας οι άνθρωποι σε κοινότητες? Δείτε πόσο ανατριχιαστικό είναι ο ελληνικός κόσμος από τον 6ο αιώνα και μέχρι το τέλος του 19ου αιώνα, γιατί το κοινό των Καλυμνίων δεν είναι μόνο, ήταν όλος ο ελληνικός κόσμος έξω από το ελλαδικό κράτος. Ήταν το 1894 νομίζω. Δημιούργησε σύνταγμα δημοκρατίας και στο πολιτικό και στο οικονομικό πεδίο οι σφουγγαράδες. Δημοκρατία σημαίνει αυτοκυβέρνηση, κοινή διαβούλευση και συναπόφαση. Σκεφτείτε λοιπόν πόσο ανατριχιαστικό είναι ότι ήρθε αυτό το κράτος που ήταν ένα προτεκτοράτο με ξένο στρατό και ξένη κυβέρνηση. Το εκθιάζουν γιατί είναι στρατευμένοι σε αυτό, για συμφέροντα και ιδεολογία σήμερα. Αλλά ήρθε αυτό το κράτος και κατήργησε με νόμο, μέσα σε αυτό το βιβλίο θα δείτε ότι στο τέλος υπάρχει η νομοθεσία των Βαβαρών που καταργεί τις συνελεύσεις και
ορίζει ότι οι δήμαρχοι θα εκλέγονται από τους περισσότερο φορολογούμενους, δηλαδή από τους πλούσιους και όχι από τους φτωχούς. Δημοκρατικό σύστημα. Έπρεπε να μοιάσουμε στην Ευρώπη, να εξευρωπαϊστούμε. Και βεβαίως δεν ετίθεται το θέμα, όπως ο Καποδίστριας προσπάθησε και τον ακύρωσαν όπως ξέρουμε, να εγκαθιδρυθεί, να επανέλθει η δημοκρατία που κατήνησαν στην Επανάσταση οι προύχοντες στα κοινά. Και βλέπουμε επομένως ότι καταργείται η δημοκρατία και σήμερα αντιμετωπίζεται από την διανόησή μας περιφρονητικά ως προνεωτερική. Δηλαδή, προσέξτε, είναι πιο προοδευτική η εκλόγιμη μοναρχία. Αν πάμε στη Μεγάλη Βρετανία, ένα ημιδεσποτικό πολιτικό σύστημα είναι πιο προοδευτικό από ό,τι είναι η αυτοκυβέρνηση, η δημοκρατία. Γιατί ιστορικά είναι προηγούμενο. Λοιπόν, ιστορικά είναι γιατί το κατήργησε η νεότερη τη δυτική πραγματικότητα με αφετηρία το διαφωτισμό. Αυτό που λέτε ότι στον ελλαδικό χώρο, στις ελληνικές κοινότητες, αυτό που είχαν κατακτήσει, η ωριμότητα, η πολιτική, η πνευματική, η κοινωνική και η οικονομική που είχαν κατακτήσει, ακυρώθηκε με το ξεκίνημα του κράτους. Η ίδια η κοινωνία, αυτό που δημιούργησε, πώς το ξέχασε και πώς θα το ξαναθυμηθεί? Το ξέχασε διότι πρώτον κατεστάλλει, έγινε σημαντική καταστολή. Γνωρίζουμε ότι ακόμα και οι πρωταγωνιστές της Επανάστασης καταδικάστηκαν σε θάνατο στην απέραντη φτώχεια ή σε φυλακές, γιατί ακριβώς αντιδρούσαν. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Κολοκοτρώνης ήθελε πρόεδρο και ο Μαυροχορδάτος ήθελε να μοναρχευθεί ο Έλληνας, γιατί ήξερε ότι εκεί υπήρχε το μέλλον. Ο Κολοκοτρώνης ήθελε το Καποδίστρια, ήθελε δηλαδή να είναι μέσα στην λογική της ελληνικής εξέλιξης. Δεν ήθελε να περάσουμε μέσα από την απολυταρχία της Ευρώπης για να επανέλθουμε στην εποχή μας. Αυτό είναι το πρόβλημα και το τραγικό. Δηλαδή ουσιαστικά διαμορφώθηκε ένα κράτος το οποίο προοριζόταν όχι να ελευθερώσει τον Έλληνα, αλλά να τον υποτάξει στις προδιαγραφές της απολυταρχίας. Με άλλα λόγια, θεωρήθηκε εθνική και ήταν αναγκαίο έστω και αυτό μετά την αποτυχία της Επανάστασης να γίνει, αλλά όμως στη συνέχεια μέσα σε αυτό το κράτος οι δυτικοί μαζί με τους Έλληνες, τους ελλαδικούς, οι οποίοι είχαν αποκηρύξει το παρελθόν τους, να καταστήνουν και την ελάχιστη ελευθερία των Ελλήνων, το εσωτερικό. Δηλαδή το τίμημα για την ελάχιστη αυτή εθνική απελευθέρωση με όρους προτεκτοράτου ήταν να μεταβληθεί ο Έλληνας σε υπήκοο μιας απολυταρχικής ελαιοθεού μοναρχίας. Λογιστείτε δηλαδή ότι μας έφεραν στο απότατο παρελθόν της προσολώνιας εποχής για να ξεκινήσουμε από εκεί την ιστορική μας διαδρομή στο νεότερο κράτος. Όταν ο ελληνισμός μεγαλουργούσε στον κόσμο, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά που διέθετε και είναι εφικτό σήμερα να αναπτύξουμε ξανά αυτά τα χαρακτηριστικά? Να ξεκινήσω από το τέλος, όχι. Όχι, γιατί έχουμε υποστεί τέτοια αλωτρίωση ακόμα και ως μικρή χώρα που δεν αποδεχόμαστε, δεν διανοούμαστε καν να αμφισβητήσουμε το παρόν σύστημα. Μπορείτε να δείτε, αν αφήνετε σχόλια στη δημοσίευση της συζήτησης που κάνουμε, πολλούς οι οποίοι βεβαίως είναι σε διατεταγμένη υπηρεσία αλλά άλλοι το πιστεύουν, που θα λένε τι είναι αυτά που μας λέει ο Κοντογιώρικης. Επομένως δηλαδή έχουν υποστεί τέτοια αλωτρίωση που δεν εμπιστεύονται τον εαυτό τους, με την έννοια ότι ο ίδιος ξέρει και μπορεί να γίνει πρωθυπουργός, να κυβερνήσει, αλλά δεν αποδέχεται να γίνει μέλος της κοινωνίας και να αυτοκυβερνιέται. Έχει ξεχάσει, τον έχουν οδηγήσει στο να ξεχάσει αυτό το παρελθόν και ζει με την εικόνα του άλλου, ο οποίος έρχεται από άλλο δρόμο όμως και δεν μπορεί να κατανοήσει αυτή τη διαδρομή του ελληνισμού. Αυτό είναι το αντιδραστικό ζητούμενο αυτού που αρνείται την έννοια της ελληνικής συνέχειας, αρνείται την πρόοδο της δημοκρατίας και της οικουμένης, ενώ αυτός ο οποίος υποστηρίζει και ιστορεί
τον ελληνισμό δια του κράτους, του απολυταρχικού ή του πολιτικά κυρίαρχου κράτους, ενώ είναι αντιδραστικός, βαθιά αντιδραστικός σε σχέση με τον ελληνικό κόσμο, εννοεί να απαξιώνει την πρόοδο που αντιστοιχεί στον ελληνικό κόσμο, και γι' αυτό δεν θέλει να ακούει για το παρελθόν, και γι' αυτό θέλει τη ρήξη, την μη ελληνική συνέχεια. Γι' αυτό και εγώ λέω ότι αυτός είναι βαθιά αντιδραστικός. Συνεπώς, καταρχάς τα χαρακτηριστικά δεν μας είπατε που είχε, συνοπτικά όσο γίνεται, ο ελληνισμός όταν ήταν στην περίοδο που μεγαλουργούσε. Το ιδίωμα του ελληνισμού είναι ότι συγκροτήθηκε όχι ως ένα κράτος έθνος, αλλά ως ένα έθνος κόσμο σύστημα. Σύνολο κρατών. Ήταν πάνω από 400-500 κράτη, πόλεις κράτη. Στη συνέχεια διαμορφώθηκε ο ελληνισμός με όρους κοσμόπολης, ενός εδαφικού κράτους μεγάλου, το οποίο είχε μέσα του και τις πόλεις. Με αυτό το καθεστώς κινήθηκε στην ιστορία μέχρι το τέλος του Βυζαντίου, και στη συνέχεια χωρίς το καθεστώς, γιατί ήταν υπό εθνική κατοχή, αλλά με τις πόλεις, τα κοινά, μέχρι και την υποτιθέμενη απελευθέρωσή του με το κράτος έθνος, το κράτος όχι έθνος, το κράτος της απολυταρχίας, που στη συνέχεια έγινε κράτος έθνος. Θα ήθελα να ολοκληρώσουμε με την εξής ερώτηση. Παρά το σχετικά απεσιόδοξο που συζητήσαμε πριν, απέναντι στην ιστορία, την πολιτισμική ιστορία, αλλά και την γενικότερη ιστορία που φέρει ο ελληνισμός, ποια είναι η ευθύνη μας? Έχουμε ευθύνη? Θα πρέπει να έχουμε αίσθημα ευθύνης? Η ευθύνη μας είναι ότι διαρρήξαμε με το ιστορικό παρελθόν μας, δηλαδή με την πρόοδο και την δημοκρατία της οικουμένης. Ο ελληνισμός και από τις απαρχές του, αλλά και ως σύστημα, ήταν οικουμενικός. Οικουμενικός, εθνικά οικουμενικός. Και συνέχισε μέχρι και το 19ο αιώνα. Το πρόταγμά του για την απελευθέρωση ήταν αυτό. Ένα οικουμενικό κράτος της κοσμόπολης, όπου θα υπερήχε η δημοκρατία. Μας το λέει και ο Ρήγας, μας το λένε και οι άλλοι και τα συντάγματα της Επανάστασης στη μικρογραφία τους. Αυτό που όμως συνέβη στη συνέχεια είναι μια απόλυτη ρήξη με το παρελθόν. Πρέπει να επανασυνδεθούμε με το παρελθόν μας, όχι για να το εγκαταστήσουμε εκ νέου, αλλά να το εφαρμόσουμε στο επίπεδο του κράτους έθνους, της επικράτειάς μας. Να επαναφέρουμε δηλαδή την πολιτική στην κοινωνία, με άλλα λόγια να αισθάνεται η πολιτική την ανάσα της κοινωνίας και να πολιτεύεται προς το κοινωνικό και εθνικό συμφέρον. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει να αλλάξει το πολιτικό σύστημα. Δηλαδή να ξέρει ότι θα απολογηθεί αυτός που εκλέγεται για να υπηρετήσει τα συμφέροντα της ελληνικής κοινωνίας, να ξέρει ότι αν δεν το πράξει θα υποστεί τις συνέπειες. Δεν μπορεί να είναι αυθαίρετος και κατά το Σύνταγμα να μπορεί να διαπράττει οποιαδήποτε αδικία, οποιοδήποτε κακούργημα εναντίον του ελληνικού λαού και των εθνικών του συμφερόντων και να θεωρεί ότι διέπραξε κάτι και να δηλώνει mea culpa. Αυτά είναι πρωτοφανή για τον ελληνικό κόσμο, αλλά είναι πολύ γνωστά και ευανάγνωστα για το δυτικό κόσμο, αλλά και για την ανθρωπότητα ολόκληρη, διότι δεν έζησε τέτοιο καθεστώς. Από τη φεουδαρχία βγήκε. Και αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα. Να ανασυνδεόμενοι με το ιστορικό μας παρελθόν, να μην αναφερόμαστε μόνο στη γλώσσα και τα πολιτισμικά στοιχεία που διατηρήθηκαν, αλλά και για το σύστημα που τα δημιούργησε. Τον πολιτισμό της οικουμενικής δημοκρατίας. Αυτό το μεγάλο διακύβευμα είναι που θα επιτρέψει τον ελληνισμό στην κατάντια που έχει φτάσει σήμερα να επιβιώσει. Γιατί μην ξεχνάμε ότι η μεταπολίτευση δεν ήταν τίποτε άλλο παρά μια επαναφορά στο καθεστώς της φαυλοκρατίας του 19ου αιώνα, που μάλιστα οδήγησε σε μια καθολική λαιλασία. Όσο δεν λαιλατούνταν ο ελληνικός πλούτος και η κοινωνία, τόσο υπήρχαν οι αυτόκλητοι πνευματικοί άνθρωποι να θεμελιώνουν συνταγματικά την ασυλία αυτών που λαιλατούσαν. Με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει σήμερα στην διάρκεια ακριβώς της κρίσης που μας παρέδωσαν αφού μας πτώχευσαν στους δανειστές, να έχουμε απολέσει 1,5 έως 1,600 εκατομμύρια Έλληνες
και όχι μόνο 500.000 που μας λένε, και να μας μιλάνε σήμερα για την ανάγκη αλλαγής λαού, διότι είναι απίθαρχος ο ελληνικός λαός και δεν μπορούν να τον πειθαρχήσουν σε αυτή την κατάντια που τον έχουν φέρει. Θα μπορούσατε να μας πείτε ένα σύντομο μήνυμα για αυτό, αισιόδοξο για αυτόν τον απίθαρχο λαό? Αισιόδοξο είναι να μπει ξανά στη λογική, όπως προείπα, της επανάστασης των ενιών, να αντιληφθεί πού βρισκόμαστε σήμερα και να διεκδικήσει θέση στην πολιτεία. Θεσμική θέση στην πολιτεία. Είναι εφικτό να πάψει να διαγωνίζεται για το ποιος θα τον μοναρχεύσει δίκην δυνάστη και με όλες τις ασυλίες, και να τους κάνει να αισθάνονται την ανάσα της συλλογικά, ανεξαρτήτως του ποιος είναι στην εκάστοτε κυβέρνηση. Κύριε Κουντογιώρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για μια φορά ακόμα που είσαστε εδώ. Και πάλι δεν κατάφερα να κάνω όλα τα ερωτήματα που είχα σχεδιάσει. Η ελπίδα για την ελληνική κοινωνία θα έρθει μόνον εάν αντιληφθεί ότι πρέπει να συνταχθεί με την ελευθερία της και όχι με τον ηγεμόνα, με το να μπει στην πολιτική για να αισθάνεται θεσμικά την ανάσα της η πολιτική τάξη και όχι να διαγωνίζεται για το ποιον θα εκλέξει. Ευχαριστούμε και πάλι που ήσασταν εδώ σήμερα. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε, μπορείτε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ με τη συμμετοχή σας. Οδηγίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου και στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας κάνοντας εγγραφή, αφήνοντας το σχόλιο σας και μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Να είστε καλά.